Πριν από λίγο και επισήμως, η Εθνική Επιτροπή, η αρμόδια για αυτό το πρόγραμμα Ελευθερία, ανακοίνωσε ότι μπαίνει φρένο μέχρι νεωτέρα στον εμβολιασμό με AstraZeneca των εγγύων. Πάμε αμέσως στο Υπουργείο Υγείας και τη Δέσποινα Βλεπάκη να δούμε αναλυτικά το θέμα. Δέσποινα. Στάση αναμονής λοιπόν από την Εθνική Επιτροπή Εμβολιασμών για τις έγκυες γυναίκες και για τα εμβόλια AstraZeneca και Johnson & Johnson. Όπως μας είπε πριν από λίγο στην ενημέρωση των υγειονομικών συντακτών η κυρία Θεοδωρίδου, θεωρούμε ότι τα εμβόλια αυτά θα είναι ασφαλή και για τις εγκυμονούσες. Ωστόσο, μέχρι να έχουμε όλα τα δεδομένα, να εμβολιάζονται οι εγκυμονούσες στη χώρα μας με εμβόλια που έχουν mRNA. Pfizer και Moderna λοιπόν, σε σχέση με τα διαθέσιμα εμβόλια που έχουμε στη χώρα μας για τις εγκυμονούσες. Ανοίγουν και άλλες πλατφόρμες, Νίκη. Τη Μεγάλη Πέμπτη ξεκινούν τα ραντεβού, 29 Απριλίου δηλαδή, για την ηλικιακή ομάδα 40 έως 44 ετών με AstraZeneca, ενώ το Μεγάλο Σάββατο για τους 45 με 49 και θα μπορούν να κλείσουν ραντεβού με όλα τα διαθέσιμα εμβόλια που υπάρχουν στη χώρα μας. Ακόμη μια είδηση για το AstraZeneca μας έδωσε η κυρία Θοδωρίδου. Συγκεκριμένα, η Εθνική Επιτροπή Εμβολιασμών έδωσε το πράσινο φως να μπορεί ανάμεσα στην πρώτη και στη δεύτερη δόση να μην μεσολαβούν απαραίτητα 12 εβδομάδες, αλλά να μπορούν να το κάνουν και 8. Σύμφωνα με πληροφορίες, πέφτει η αποτελεσματικότητα σε ένα πολύ μικρό ποσοστό. Γι' αυτό οι Έλληνες επιστήμονες έδωσαν το πράσινο φως. Είναι της τάξης του 3%.